Τώρα ξεκίνησε. Κάτσε, περίμενε. Έτσι. Πήγε και Στέργιο πήγε. Εντάξει. Κάτσε τώρα, να έρθει ο Στέργιος εκεί. Σιγά τώρα. Εδώ είναι η πέτρα που τον πυροβόλησε. Εδώ είναι το μονοπάτι. Σε αυτό το σημείο ερχόταν από το βραχονά και πήγαινε κάτω για τη βρύση. Εδώ το στήσανε καρτέρι. Το 1943, 17 Γενάρη. Τον σκότωσε ο Νταλιάνης. Κακιά τώρα εκεί που είναι. Έλα Στέργιο, κράτησε τώρα να μου πάρεις εμένα από εκεί. Έστω γυρίζεις αυτό. Σε αυτό το σημείο εκεί είχε καρτίσει το καρτέρι. Σε αυτή την πέτρα από πίσω. Εμείς δεν είχαμε γεννηθεί. Μετά από ένα χρόνο. Πού πάει ο άλλος? Πάτε εδώ το pause. Όχι το pause, το pause είναι αυτό. Θα το τελειώσουμε εδώ, φτάνει τόσο.